I got something for you. You know what this is? It's the last record of the Kerr legacy. Why is it so heavy? It's an acetate, a studio demo. Eddie, what you've got in your hands right there is the only copy in the world. Το 1982 ο πρώτος δίσκος που πήρα ήταν το In Trance των Scorpions και ξεκίνησα να αγοράζω βινίλια γιατί μου είχε δώσει κάποιες κασέτες hard rock ο πατέρας μου και από εκεί με παρακίνησε στο να αγοράσω δίσκους γιατί και εκείνος είχε γύρω στους 200 δίσκους τότε, οπότε ήμασταν συνηθισμένοι στο σπίτι στο να ακούμε μουσική από pick-up και αυτά. Η συλλογή μου αυτή τη στιγμή αποτελείται από 4.700 δίσκους, 2.700 CD περίπου, γύρω στα 100 DVD μουσικά και κάποιες κασέτες demo, σύνολο γύρω στις 7.500. Το πιο ακριβό από όλα λογικά είναι το Paradox, το οποίο φημολογείται ότι είναι γύρω στις 30 κόπιες. Επίσης πάρα πολύ ακριβό είναι το Liquid Earth. Το RAF είναι πάρα πολύ σπάνιο γιατί είναι αμερικάνικο συγκρότημα που είχε βγει μόνο στο Περού και πολύ λίγες κόπιες έχουν εξώφυλλο. Το Wizard που λογικά πλέον το έχουν μάθει πάρα πολλοί κόσμος, το ξέρουν. Και αυτό που είναι New Wave of British, το Widow, που μετά γίνανε Ritual. Οι πιο ωραίες περιπέτειες ήταν σε μπαζάρια στο εξωτερικό. Πολύ κούραση, πολύ τρέξιμο, πάρα πολύ δίσκοι, πολύ ψάξιμο, αλλά και πολλές ευκαιρίες. Μια φορά σε έναν Άγγλο έχω σηκώσει κάποιους δίσκους, τους πληρώνω και έχει και το Widow και το έχει τοποθετημένο μέσα στο nylon ανάποδα. Πάω να το πληρώσω, του λέω πόσο έχει αυτό, το κοιτάζει, προσπαθούσε να το διαβάσει, this is a piece of shit, πάρ' το δώρο και μου το έδωσε δώρο το Widow. Από διάφορες χώρες έχω από Νότια Αφρική, από Μαλαισία, από Ισλανδία, από Ανατολικό μπλοκ από πάρα πολλές χώρες, από Νότια Αμερική και Κεντρική Αμερική, από Βενεζουέλα, πολύ ωραία σκηνή, πάρα πολλές χώρες. Η Manowar ήταν και η αιτία που ξεκίνησα να ασχολούμαι με λίστες και να αγοράζω από mail order, για να ψάξω να βρω ό,τι εκδόσεις δεν είχα. Και μαζεύω ό,τι έχει σχέση με Manowar σε κυκλοφορίες, δηλαδή και συγκλάκια που είχαν παίξει πριν καν δημιουργήσουν τους Manowar, και ο Ντιμέιο και ο κιθαρίστας και ο Adams. Το δυνατότερο κομμάτι της συλλογής μου είναι το αμερικάνικο power, κυρίως στη δεκαετία του 80. Ήταν και το πιο κοντινό στους Manowar, οπότε ήταν και το κομμάτι που έψαχνα πιο πολύ για να βρω δίσκους που δεν τους είχα. Και είναι και το πιο περιζήτητο στους συλλέκτες το αμερικάνικο power. Το μεγαλύτερο ποσό που έχω δώσει βέβαια πριν από χρόνια για δίσκο ήταν $450. Αλλά ο δίσκος ήταν πολύ μεγαλύτερης αξίας. Ο κύριος τρόπος που βρίσκω δίσκους εννοείται ότι είναι το eBay. Έτσι, ο περισσότερος κόσμος από εκεί αγοράζει δίσκους, αλλά πάρα πολλούς τους παίρνω με ανταλλαγή από άλλους συλλέκτες γιατί έχω ήδη ένα στόκ από σπάνια πράγματα, από παλιά, είτε γιατί έβρισκα συγκροτήματα και στοκάριζα δίσκους, είτε γιατί όταν έβρισκα κάτι που το είχα ήδη και πίστευα ότι θα πάρει αξία, το φύλαγα για να μπορώ να έχω μετά για να κάνω ανταλλαγές. Οπότε με τις ανταλλαγές πολύ μεγάλο μέρος το καλύπτω. Τα είδη μουσικής που συλλέγω είναι κατά μέγιστο ποσοστό heavy metal κυκλοφορίες, αρκετά hard rock και τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει και με ενδιαφέρει η σκληρή εποχή του pop hard rock, δηλαδή δίσκοι που είναι μεταξύ metal και hard rock αλλά φέρνουν και προς το pop. Για ένα συλλέκτη δίσκων μετράει ένας συνδυασμός της αξίας και της μουσικής ποιότητας. Δηλαδή ένας δίσκος που είναι πάρα πολύ σπάνιος αλλά μουσικά είναι χάλια, δεν πιάνει μεγάλες τιμές. Ό,τι και να λένε ότι μόνο το συλλεκτηλί και πληρώνεται, δεν είναι έτσι. Όταν κάτι είναι και καλό και πολύ σπάνιο, μπορεί να πιάσει και αστρονομικές τιμές. Οπότε ο συνδυασμός παίζει ρόλο. Μεγάλο μέρος των συλλεκτών στη heavy metal πλέον έχουν πλησιάσει ή και περάσει τα 40. Οι οποίοι είναι μεγαλωμένοι με βινίλιο, δεν είναι μεγαλωμένοι με CD. Οπότε είναι λογικό τώρα που αρχίζουν και ψάχνουν πράγματα που θέλουν για τη δισκοθήκη τους να τα ψάχνουν σε βινίλιο και όχι σε CD. Συν το ότι το βινίλιο είναι και φετίχ, είναι το εξώφυλλο πιο ελκυστικό που είναι μεγάλο, είναι άλλη η ποιότητα του ήχου όταν ακούσει ειδικά αναλογικά από βινίλιο. Όσο και να φαίνεται απίστευτο, η μεγαλύτερη ευκαιρία είναι ο σπανιότερος μου δίσκος. Είναι το Paradox που το είχα πάρει από το eBay, αλλά εποχή που δεν το ήξερε κανένας και πραγματικά το είχα πάρει
πιο φτηνά και από ένα παγωτό. Είχα πάρει 18 δίσκους για $85. Και για να καταλάβετε γιατί ευκαιρία μιλάμε για ένα δίσκο ο οποίος κοστολογείται τώρα γύρω στις $2.500. Υπάρχουν μόνο 30 γνωστές κόπιες γιατί οι υπόλοιπες πεταχτήκαν από το συγκρότημα λόγω λάθους στην εκτύπωση των labels και εγώ τον πήρα λιγότερο από $5. Η πιο περίεργη ανταλλαγή που έχω κάνει ποτέ για να αποκτήσω δίσκους ήταν με έναν νεαρό από Αμερική που είχε πάρει τη δισκοθήκη του θείου του και επειδή δεν τον ενδιαφέραν τα βινίλια αλλά τα CD, μου αντέλασε δίσκους από τη δισκοθήκη του θείου του με CD γραμμένα, με CDR. Δηλαδή με κυκλοφορίες που έψαχνε σε CD και δεν τις έβρισκε που τις έγραφα εγώ σε CDR. Γενικώς τρέλες δεν κάνω, αλλά το πιο τρελό που είχα κάνει πιτσιρικάς ήταν μετά από βόλτα με ένα φίλο μου και ξενύχτη, έχω πάει στο μοναστηράκι και έχω πιει καφέ σερί γύρω στις 8.30-9 ώρα το πρωί και αρχίζει και βρέχει. Και ενώ είμαι κουρασμένος, ξενυχτισμένος και θέλω να πάω σπίτι μου, μου έρχεται να μπω σε ένα δισκάδικο που ποτέ δεν είχε τίποτα. Και ψάχνω μια κούτα πράγματα και βρίσκω το Scorched Earth σε ελληνική έκδοση που ήταν πάρα πολύ σπάνιο. Και παρόλη την κούρασή μου κάθομαι και ψάχνω όλες τις χιλιάδες των δίσκων που είχε και βρίσκω άλλες δύο. Αυτό πιστεύω ήταν το πιο κουφό. Δεν υπάρχει συλλέκτης που να ασχολείται χρόνια και να μην έχει ανακαλύψει κάποιο δίσκο. Όταν λέμε ανακαλύψει, τι εννοούμε? Κάποιος δίσκος που να είναι παντελώς άγνωστος στο ευρύ κοινό και στους συλλέκτες και στους πολιτές και να τον βρεις πρώτος, να βρεις κόπιες, αυτό είναι και το ιδανικό, και να κάνεις περισσότερο κόσμο να το μάθει και να αξίζει και μουσικά. Το πρώτο που είχα βρει κόπιες και ήταν πολύ άγνωστο τότε, μόνο μια φορά το είχα δει για πούλημα, ήταν το Egypt. Που είναι αγγλικό και είναι πάρα πολύ ωραίο μουσικά. Αγγλικό, αλλά όχι τόσο προς το New Wave of British, όσο προς το Power Metal. Άλλη ανακάλυψη που έχω κάνει πρόσφατα είναι το RH Factor, το οποίο είναι μελωδικό metal προς hard rock, αμερικάνικο, άγνωστος και ακόμα και στους πολύ μεγάλους συλλέκτες. Πολύ λίγοι το έχουν στη συλλογή τους. Στα χρόνια πρώτου ίντερνετ ίσως ήταν πιο αγνά, γιατί δεν είχαμε τόσο πολύ πληροφόρηση, οπότε πολλούς δίσκους τους περιμέναμε πώς και πώς για να τους ακούσουμε, δεν ξέραμε καν τι να περιμένουμε. Και ήταν και πιο δύσκολο να βρεις κάτι περίεργο. Από όταν ξεκίνησε το ίντερνετ η πληροφορία έγινε πολύ περισσότερη, οπότε μπορούσες να ακούσεις κάτι πριν το αγοράσεις και να μην την πατήσεις εντός εισαγωγικών. Η ψηφιοποίηση της μουσικής, τα MP3 έχουν βοηθήσει πάρα πολύ στο να ακούσει κόσμος πράγματα που δεν θα μπορούσε αλλιώς να τα ακούσει. Γιατί δεν μπορεί να τα αποκτήσει, δεν μπορεί να τα βρει, είναι ακριβά. Για μένα είναι εργαλείο. Δηλαδή, ακούγοντας MP3 είτε χρησιμοποιώντας το YouTube για να ακούσεις πράγματα, παίρνεις πληροφορίες για κάτι που αν σ' αρέσει το αγοράζεις. Σαν εργαλείο είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Σαν συλλογή δεν είναι, γιατί ηχητικά είναι υποδέστερο από οτιδήποτε άλλο φόρμα, δηλαδή και από τα CD και από τα βινίλια. Η κλασική ερώτηση που μου κάνουν όποιοι έρχονται στο σπίτι μου ή όποιοι ξέρουν για τους δίσκους, με ρωτάνε, τους έχεις ακούσει όλους αυτούς τους δίσκους? Είναι το στάνταρ, η στάνταρ ερώτηση. Οι περισσότεροι δεν μπορούν να το καταλάβουν. Κάποιοι λίγοι, παρόλο που δεν έχουν σχέση και δεν συλλέγουν δίσκους, καταλαβαίνουν το πάθος για τη μουσική. Η συλλογή δίσκων είναι μια ατέρμονη αναζήτηση. Δεν πρόκειται να τελειώσει ποτέ αυτό το ταξίδι. Δεν μπορείς να πεις συμπλήρωσα, τα έχω βρει όλα, γιατί πάντα θα βρεις κάτι που θα ακούσεις που δεν το έχεις ακούσει πριν, θα σ' αρέσει και θα ψάχνεις να το βρεις για να το έχεις μετά σε δίσκο. Κάποιος που ξεκινάει να αγοράζει τώρα δεν πρέπει να απελπίζεται. Στο κάτω-κάτω να μην περιμένει μέσα σε 1-2 χρόνια να τα μαζέψει αυτά που θέλει να μαζέψει. Εγώ μαζεύω δίσκους 31-32 χρόνια. Έχει ελπίδες να την κάνει τη δισκοθήκη, απλά θέλει πάρα πολύ υπομονή και θα του πάρει πάρα πολλά χρόνια. Αν και ο χώρος των συλλεκτών είναι πολύ ανταγωνιστικός, δεν πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο να τσακωθείς ή να χαλάσεις μια φιλία για ένα δίσκο. Οι δίσκοι βρίσκονται, έρχονται και παρέρχονται. Ποτέ δεν πρέπει να πορώνεσαι για να βρεις ένα δίσκο. Κάποια στιγμή, αν έχεις υπομονή, θα τον βρεις. Γενικά στην Ελλάδα υπάρχουν πολλοί συλλέκτες heavy metal και μάλιστα και καλοί σε ψηλό επίπεδο. Υπάρχουν πολλοί και στη Θεσσαλονίκη, στη Βόρεια Ελλάδα, στην Κρήτη. Η Αθήνα βέβαια έχει ίσως τους περισσότερους σε υψηλό επίπεδο, αλλά σε πολύ καλό επίπεδο είναι και οι υπόλοιποι. Δύο πολύ καλοί συλλέκτες που είναι και φίλοι μου είναι ο Σταύρος ο Σόκαρης και ο Χρήστος ο Σαλτσόγλου. Βέβαια σε σχέση με ίσως το μεγαλύτερο συλλέκτη heavy metal, τον Andreas Preissing, τον Γερμανό, είμαστε πολύ μικροί ακόμα. Πολλοί με ρωτάνε αν θα σκεφτόμουν ποτέ να πουλήσω τη δισκοθήκη μου. Η αλήθεια είναι ότι
είναι ένας σύντροφος, γιατί είναι καθημερινότητα η μουσική και δεν θα το σκεφτόμουν με τίποτα. Τουλάχιστον όχι τώρα. Ποιος ξέρει μετά από χρόνια, αλλά πάντως τώρα με τίποτα δεν θα μπορούσα να την πουλήσω.